Αυτή τη στιγμή πίσω μας έχουμε ένα κτίριο που λέγεται Αθηναγόρας. Είναι το Ινστιτούτο Αθηναγόρας, το ελληνικό κολέγιο ουσιαστικά εδώ στο Buenos Aires. Μέσα έχουμε ανθρώπους από τις Colectividades Helénicas, Colectividades Griegas, δηλαδή από τις ελληνικές κοινότητες της Λατινικής Αμερικής, και συζητάνε για το ζήτημα της ελληνικής γλώσσας, για το ζήτημα της ελληνικής κουλτούρας και πώς μπορεί να διατηρηθεί και να προωθηθεί περισσότερο. Είναι μια συζήτηση, παύλα, debate. Εθνικές γιορτές, κάποια μαθήματα γεωγραφίας. Τα μαθήματα είναι διαθεματικά. Σε ένα μάθημα μιλάμε και για γραμματική, και για γεωγραφία, και για ιστορία, και γενικά για την κουλτούρα, την ελληνική. Εγώ μιλάω πορτογαλικά, οπότε γίνονται τα μαθήματα σε ανάλογα το επίπεδο. Στους iniciantes, τα μαθήματα γίνονται στα πορτογαλικά κυρίως, για αρχή. Στους intermediarios και avanzados στα ελληνικά. Todo que nos ayuden a nuestra juventud a aprender, a tener el dominio, ¿no? Porque ellos son la parte que se está siendo olvidada en este momento, porque ellos no tienen la facilidad de poder hablar. Mais difícil de chegar lá por não falar a língua, por se sentir com vergonha de não ter tanto conhecimento sobre a língua ou sobre a cultura como um todo. Μόλις βγήκαμε από το Ινστιτούτο Αθηναγόρας και ακούσαμε ανθρώπους να μιλάνε στα ελληνικά, στα ισπανικά, στα πορτογαλικά, κυρίως στα ισπανικά και στα πορτογαλικά, για το ζήτημα της γλώσσας και πόσο δύσκολο είναι να κρατήσουν την ελληνική γλώσσα ζωντανή μετά από τόσες γενιές και τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν. Ιδίως σε κάποια μέρη που είναι πολύ απομακρυσμένα, ας πούμε, για παράδειγμα, προηγουμένως ακούσαμε την ελληνική κοινότητα της Βολιβίας, που είναι πολύ μικρή, αποτελείται κατά κύριο λόγο από γυναίκες και από ελάχιστα μέλη τα οποία δεν έχουν πολύ επαφή με τη γλώσσα. Συζητούσαν διάφορες λύσεις και προσεγγίσεις, τέλος πάντων, και πώς μπορούν να βοηθήσουν ο ένας τον άλλον με τις προσεγγίσεις τους για το ζήτημα αυτό και να προωθήσουν περισσότερο τη γλώσσα. Αλλά σε κάθε περίπτωση τώρα θα περάσουμε στους άλλους χώρους για να ακούσουμε λίγο περισσότερο σχετικά με τα άλλα ζητήματα τα οποία συζητούν εδώ σήμερα. Και τώρα θα μπούμε στο Ορθόδοξο Οικουμενικό Πατριαρχείο του Buenos Aires και της Νότιας Αμερικής. Ακούσαμε μερικά ζητήματα τα οποία συζήτησαν εδώ οι ιερείς και ο Αρχιεπίσκοπος. Είχαμε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι μίλησαν σχετικά με το πρόβλημα των νέων, της νεολαίας, η οποία δεν ασχολείται πολύ με τα ζητήματα τα θρησκευτικά και έχουν ένα πρόβλημα εκεί, θέλουν να προσελκύσουν περισσότερο τη νεολαία. Συζητήθηκε λίγο και το ζήτημα των social media και πώς μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν για να προσελκύσουν περισσότερους ανθρώπους. Κάποιοι ανέφεραν τη συνεργασία μεταξύ της Ορθόδοξης Εκκλησίας της Ελλάδας και άλλων Ορθοδόξων εκκλησιών. Για παράδειγμα, υπάρχουν Άραβες οι οποίοι είναι Ορθόδοξοι στην Κόρδοβα, για παράδειγμα, μας είπαν κάποιοι άνθρωποι ότι αρχικά εξαρτήθηκαν πολύ από αυτούς, συνεργάστηκαν με αυτήν την εκκλησία. Είναι ένα ζήτημα το οποίο κατά μία έννοια πάσχει αρκετά η Εκκλησία από αυτό, γιατί δεν υπάρχει ενδιαφέρον από τη νέα γενιά και δεν υπάρχουν πολλοί οι οποίοι θέλουν να γίνουν ιερείς της Ορθόδοξης Εκκλησίας, δεν θέλουν να σπουδάσουν θεολογία, και είναι ένα ζήτημα το οποίο τους απασχολεί και θέλουν κάπως να προωθήσουν περισσότερο την θρησκεία στις νέες γενιές. Δεν θα ήταν μια καλή ιδέα να έρθουν ιερείς από την Ελλάδα εδώ στην Αργεντινή και στις άλλες χώρες της Νότιας Αμερικής? Η αλήθεια είναι δεν γνωρίζω τα τεχνικά ζητήματα εκεί πέρα, τι απαιτείται και πώς θα έπρεπε να γίνει κάτι τέτοιο. Είναι σίγουρα ένα κομμάτι το οποίο η Εκκλησία και η ελληνική κυβέρνηση έχουν κάποια διαδικασία εκεί για να μπορέσουν να κάνουν κάτι τέτοιο. Αλλά από ό,τι βλέπουμε εδώ, σε κάθε περίπτωση, που είναι πολύ σημαντικό, είναι ότι οι ελληνικές κοινότητες της Λατινικής Αμερικής έχουν αρχίσει να συνεργάζονται και να επικοινωνούν πολύ καλύτερα μεταξύ τους, και πιστεύω ότι αυτό θα καρποφορήσει περισσότερο σε βάθος χρόνου, γιατί έτσι θα μπορέσουμε να έχουμε και κινήσεις και προτάσεις προς την ελληνική κυβέρνηση για να μπορέσουν να προωθήσουν περισσότερο τα ζητήματα τα οποία αφορούν τον ελληνισμό. Αναφέρθηκε όμως ότι πρέπει να υπάρξει καλύτερη συνεργασία μεταξύ των ελληνικών κοινοτήτων και των εκκλησιών στις χώρες που βρισκόμαστε τώρα αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, ναι, να πούμε ότι η συγκεκριμένη συνέλευση έχει και τον τίτλο κλερικο-λάικο, και γι' αυτό βλέπουμε την συνεργασία μεταξύ του κλήρου και των λάικων, όπως το λένε, δηλαδή των απλών πολιτών που βρίσκονται εδώ, των μη κληρικών, οι οποίοι συνεργάζονται. Βλέπουμε ότι έχουμε συζητήσεις, έχουμε ένα debate ανάμεσα σε ιερείς και ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι ιερείς από τις ελληνικές κοινότητες. Έχουμε προτάσεις, έχουμε ιδέες, είναι πολύ σημαντικό αυτό που γίνεται. Δυστυχώς δεν μπορούμε να συνεχίσουμε να παραμείνουμε μόνο σε ένα μέρος, γιατί έχουμε 4 διαφορετικά μέρη όπου αυτή τη στιγμή συζητούν ταυτόχρονα διαφορετικά ζητήματα. Οπότε θα περάσουμε στον επόμενο χώρο να δούμε τι συζητάνε εκεί.
δεν καταφέραμε να ακούσουμε τη συγκεκριμένη διάλεξη, γιατί ήρθαμε καθυστερημένοι, μιλήσαμε με αρκετούς ανθρώπους. Καθώς ερχόμασταν, μας σταματούσαν, μιλούσαμε μαζί τους, ακούσαμε ενδιαφέρουσες ιστορίες. Ναι. Και έτσι χάσαμε τη ζήτηση. Αλλά μας είπαν ότι συζήτησαν για τους νέους και τρόπους για να τους κάνουν, να τους συμπεριλάβουν στην ελληνική κοινότητα, γιατί δεν υπάρχουν πάρα πολλοί νέοι. Είναι κυρίως μεγαλύτερης ηλικίας οι άνθρωποι που βρίσκονται στις κοινότητες εδώ στην Αργεντινή και στις άλλες χώρες. Ναι. Και τι άλλο? Επίσης, για το ζήτημα της γλώσσας, για τα ελληνικά, συζήτησαν για το πρόβλημα που έχουν με τους καθηγητές. Έχουν τεράστια έλλειψη καθηγητών και θέλουν να βρουν έναν τρόπο να φέρουν περισσότερους ανθρώπους οι οποίοι έχουν εκπαιδευτεί στην Ελλάδα για να διδάξουν ελληνικά, γιατί θέλουν κάποιον ο οποίος μιλάει κανονικά, ας πούμε, με την ελληνική προφορά. Με ελληνική προφορά, σημερινή προφορά. Μητρική. Να είναι η μητρική του γλώσσα όσο το περισσότερο δυνατόν γίνεται. Απ' την άλλη, βέβαια, υπήρξε μια πρόταση από την Ουρουγουάη, από κάποιον εκπρόσωπο από εκεί, να στείλουν ενδεχομένως καθηγητές στην Ελλάδα, να εκπαιδευτούν ως καθηγητές ελληνικών εκεί για κάποιο χρονικό διάστημα και να επιστρέψουν μετά εδώ για να μην εξαρτώνται πάντα από, ας πούμε, καθηγητές που θα έρθουν από την Ελλάδα από μόνοι τους οικειοθελώς ή από καθηγητές που θα στείλει η ελληνική κυβέρνηση, γιατί μέχρι τώρα είναι πολύ χαμηλός ο αριθμός των καθηγητών, ιδίως όταν μιλάμε για απομακρυσμένα μέρη και για κοινότητες που δεν βρίσκονται στην πρωτεύουσα. Έχουν πολύ σοβαρό πρόβλημα και έτσι συζήτησαν για αυτό το θέμα, λοιπόν, το γλωσσικό, που είναι φυσικά πάρα πολύ σημαντικό, γιατί χωρίς τη γλώσσα βλέπουμε ότι η κουλτούρα, τα ήθη και τα έθιμα θα χαθούν πολύ πιο γρήγορα φυσικά. Είχε καφέ. Είχε καφέ, ναι, είχε κρουασάν. Εδώ η Νίκη τσάκισε ένα κρουασανάκι και εγώ το απέφυγα γιατί δεν ήθελα. Οπότε έμεινα στο καφεδάκι εγώ έμεινα. Ούτως ώστε να μας φωτίσει με τα λόγια του αυτή την ημέρα. Ευχαριστούμε, κύριε Βουλευτά. Buenos Aires, μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου που μας φιλοξενείτε, κύριοι βουλευτές, κύριοι πρεσβευτές, κυρία Γενική Γραμματέας του Υπουργείου Εξωτερικών, κυρίες και κύριοι, αδέρφια μας της Νοτιού Αμερικής, καλησπέρα σε όλους σας. Είμαι απερίγραπτα συγκινημένος που βρίσκομαι σήμερα ανάμεσά σας. Η πρωτόγνωρη για μένα εμπειρία της επίσκεψής μου στην Αργεντινή και κυρίως το γεγονός ότι βρίσκομαι ανάμεσα σε ομογενείς και ορθοδόξους με γεμίζει με πλούσια συναισθήματα χαράς, αισιοδοξίας και πατριωτισμού. Θέλω από τα βάθη της καρδιάς να απευθύνω εγκάρδιες ευχαριστίες, θερμές ευχαριστίες στον εμπνευστή τους της Μεγάλης Συνέλευσης, το Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Μπουένος Άιρες και Νοτιού Αμερικής, κύριο Ιωσήφ. Είναι ο πνευματικός ηγέτης που οραματίστηκε την απόλυτη ανάγκη της επανασύστασης και του μετασχηματισμού σύμφωνα με τις σύγχρονες ανάγκες των ελληνοορθόδοξων κοινοτήτων της Νοτιού Αμερικής. Τον ευχαριστούμε ειλικρινά, τον ευχαριστούμε αδελφικά. Στον ίδιο τόνο ευχαριστούμε και την ελληνική κοινότητα του Μπουένος Άιρες, τον κύριο Πρόεδρο, τον Ταμία, τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, που ανέλαβαν αυτό το μεγάλο βάρος της φιλοξενίας τόσων ανθρώπων για 3 μέρες, προκειμένου αυτό το συνέδριο να είναι το εφαλτήριο για την αναγέννηση των κοινοτήτων μας. Δεν θα αναφερθώ στη σύντομη ομιλία μου στα πνευματικά ή δογματικά ζητήματα ή τα οργανωτικά ζητήματα των κοινοτήτων που σίγουρα θα απασχολήσουν τη συνέλευση. Θα υπογραμμίσω όμως με έμφαση το συνεκτικό ρόλο που διαδραματίζει διαχρονικά η Ελληνοορθόδοξη Εκκλησία. Είναι αυτός ο ρόλος της συνοχής και πνευματικής ευμάρειας που κράτησε ζωντανό το όραμα της ελευθεριάς για το ελληνικό έθνος. Είναι ο ρόλος της Ορθόδοξης Εκκλησίας της Νοτιού Αμερικής που επιχειρεί να ανανεώσει, να αναγεννήσει
και να επαναπροσδιορίσει την ύπαρξη των ελληνικών κοινοτήτων της Νοτιοαμερικής. Είναι η μητέρα Εκκλησία της Κωνσταντινούπολεως που μας οδηγεί πνευματικά. Είναι όμως εξίσου κρίσιμος και ο ρόλος των Ορθόδοξων Μητροπόλεων ανά τον κόσμο που μετουσιώνουν σε πράξη το Ορθόδοξο δόγμα μας. Αυτό ακριβώς κάνει με τη δεύτερη συνέλευση που πραγματοποιούμε σήμερα ο Μητροπολίτης μας και η ελληνική κοινότητα του Μπουένος Άιρες. Αυτό θα κάνει σε 2 χρόνια και η ελληνική κοινότητα της Βραζιλίας, όπως έχουμε πληροφορηθεί. Ασφαλώς, αγαπητοί μου, μέσα από τις ραγδαίες εξελίξεις, στις δυσκολίες της εποχής μας και στην πολυπλοκότητα του κόσμου μας, δεν θα μπορούσα να παραγνωρίσω το ρόλο της μητέρας πατρίδας στην προσπάθεια αναγέννησης των ελληνικών κοινοτήτων της Νοτιού Αμερικής. Για τη συνέχεια του ελληνισμού και της Ορθοδοξίας φυσικά, σε τούτη την τόσο σημαντική περιοχή του πλανήτη. Η Ελλάδα στο πλαίσιο των δυνατοτήτων της φροντίζει για την όσο το δυνατόν πληρέστερη διπλωματική της εκπροσώπηση. Το βλέπετε και σήμερα εδώ. Τόσοι ικανότατοι διπλωμάτες μας υπηρετούν στις πρεσβείες μας και στα προξενία μας στη Νότιο Αμερική. Είναι όλοι τους εδώ μαζί μας, δείχνοντας τη θέλησή τους να υλοποιήσουμε αυτά που εσείς αποφασίζετε και αυτά για τα οποία η μητέρα πατρίδα πρέπει να συνδράμει. Θα έλεγα ακόμα ότι πρέπει να είναι στην προμετωπίδα των προσπαθειών μας η προσπάθεια να μην χαθεί, να μην σβήσει η ελληνική γλώσσα και ο ελληνικός πολιτισμός από αυτή τη σημαντική περιοχή του πλανήτη. Εκεί αρχικά θα πρέπει να επικεντρώσουμε όλες τις προσπάθειές μας και να ξεπεράσουμε τα όποια προβλήματα έχουν δημιουργηθεί στο παρελθόν. Αυτό που θέλω να σας πω όμως σήμερα και το συζήτησα εδώ μέσα στο συγκινητικό κλίμα που εσείς διαμορφώσατε με αυτή την πρωτόγνωρη για μας εκδήλωση, είναι ότι πλέον θα έχετε και κοινοβουλευτική εκπροσώπηση. Οι βουλευτές που είμαστε εδώ αποφασίσαμε με την επιστροφή μας στην Αθήνα να στηρίζουμε με κάθε ευκαιρία και σε κάθε στιγμή τα αιτήματά σας και την προσπάθειά σας. Βεβαίως, οι οικονομικές δυνατότητες δεν είναι απεριόριστες. Το γνωρίζουμε και στην Ελλάδα και στην Αργεντινή. Πέρασαν οικονομικά προβλήματα στις προηγούμενες δεκαετίες. Δεν είναι όμως όλα τα ζητήματα οικονομικά. Υπάρχουν και ζητήματα γραφειοκρατικά. Υπάρχουν και ζητήματα που μπορούν να αντιμετωπιστούν χωρίς χρήμα. Απόφαση χρειάζεται, αγάπη, συνεργασία, αλληλεγγύη. Στην Ελλάδα πάντα στα δύσκολα συντρέχει διαχρονικά η ευτυχή συγκυρία της ύπαρξης της Εκκλησίας μας και των μεγάλων Ελλήνων ευεργετών που έρχονται να καλύψουν τα κενά, η Εκκλησία και οι ευεργέτες μας, εκεί όπου η πολιτεία αδυνατεί να τα καλύψει. Εσείς το γνωρίζετε εδώ στην Αργεντινή. Από εδώ ξεκίνησε την επική του πορεία ο Αριστοτέλης Ωνάσης. Το γνωρίζουν οι συμπατριώτες μας και δίπλα στην Ουρουγουάη, όπου το Ίδρυμα της οικογένειας Τσάκος προσφέρει άψογες και άριστες υπηρεσίες στη διατήρηση του πολιτισμού και της γλώσσας μας. Και πρέπει να είναι παράδειγμα η λειτουργία αυτού του Ιδρύματος. Η παρουσία, κρίνοντας των Ελλήνων στη Νότια Αμερική, ανάγεται στους μακρινούς περασμένους αιώνες, τον 16ο και 17ο αιώνα ήρθαν οι πρώτοι πρόγονοί μας εδώ. Τους αιώνες που ακολούθησαν, οι ελληνικές κοινότητες άκμασαν στη Βραζιλία, στην Αργεντινή, στην Ουρουγουάη, στη Χιλή και σε όλες τις χώρες της Νοτιού Αμερικής. Βεβαίως, ο πανδαμάτορ χρόνος απειλεί να σβήσει τα ίχνη και αντιλαμβάνομαι προσωπικά από τα λίγα που είδα αυτές τις μέρες εδώ ότι είναι δύσκολο να κρατήσεις ενωμένους κάτω από τη στέγη της Ορθοδοξίας, του ελληνισμού και της γλώσσας ανθρώπους τρίτης ή και τέταρτης γενιάς. Αυτό όμως είναι ένα στίχημα
για το οποίο αξίζει όλοι να παλέψουμε. Και ύστερα θα σας πω και κάτι άλλο, αγαπητοί φίλοι. Δεν είναι μόνο οι Έλληνες. Κατά την άποψή μου, είναι και όσοι αισθάνονται Έλληνες και είναι πολύ Λατίνοι στις χώρες αυτές που είναι φιλέλληνες και θέλουν να μάθουν ελληνικά τραγούδια, ελληνικούς χορούς, ελληνική γλώσσα. Ας μην το στερήσουμε αυτή την αγάπη, αυτό το δικαίωμα που έχουμε. Θα έλεγα όμως ότι πρέπει να επικεντρώσουμε στη νεολαία. Θα πρέπει να δώσουμε την ευκαιρία σε αυτά τα παιδιά, τα Ελληνόπουλα, που πολλά από αυτά δεν έχουν πάει ποτέ στην Ελλάδα, να κλείσουν μέσα στην καρδιά τους την Ελλάδα και την Ορθοδοξία και έτσι θα νιώσουν κάθε είδους μεγαλείου. Αδέρφια μου, σας ξαναλέω ότι είμαι πολύ συγκινημένος. Θα επιστρέψω στην πατρίδα, αλλά οι ελληνοορθόδοξες κοινότητες της Νοτιού Αμερικής θα μείνουν για πάντα χαραγμένες στο μυαλό και στην καρδιά μου. Να είστε βέβαιοι ότι με κάθε ευκαιρία και με κάθε ικμάδα της δύναμής μου θα προσπαθώ πάντα για την αναγέννηση των κοινοτήτων μας στη Νότιο Αμερική. Σεβασμιότατε, κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστώ για την ανεπανάληπτη εμπειρία που μου προσφέρατε και ευχαριστώ και όλους σας για την προσοχή σας. Vamos todos juntos para Grecia y la Ortodoxia. Μας κάνετε να αισθανόμεθα ότι είμαστε στην Ελληνική Βουλή. Έτσι αισθανόμαστε και παραπάνω την Ελλάδα. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Τώρα θα καλέσω στην έδρα τον κύριο βουλευτή, τον κύριο Σαρακιώτη, τόσο ώστε και αυτός θα μας εμπνεύσει αυτή την βραδιά. Καλησπέρα σε όλες και όλους και από μένα. Θα αποφύγω τις προσφωνήσεις για να μην κουράσουμε το ακροατήριο. Θα μείνω μόνο στην προσφώνηση του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη Buenos Aires, κυρίου Σιλών, καθώς είναι και ο υποδεσπότης της σημερινής Νοσή μου. Με συγχωρείτε, συλλογώντας την ποιότητα και είμαι λίγο κουρασμένος. Συνιστά ιδιαίτερη τιμή και χαρά η συμμετοχή μας ως εκπρόσωποι του Ελληνικού Κοινοβουλίου στην Ειρηνικολαϊκή Συνέλευση, η οποία διεξάγεται στην φιλόξενη πόλη του Buenos Aires. Πέραν των αξιοσημείωτων διμερών σχέσεων, στον κλάδο της οικονομίας αλλά και του εμπορίου, η Ελλάδα και η Νότια Αμερική μοιράζονται κοινές αξίες, κοινές ανησυχίες για θέματα διεθνούς ασφάλειας, αλλά και μια κοινή ιστορική πορεία μέσα και από την παρουσία δεκάδων χιλιάδων Ελλήνων που διαβιούν σε κράτη όπως η Αργεντινή, η Βραζιλία, η Ουρουάη, η Βολιβία και η Χιλή. Ευρισκόμενοι τώρα στο Buenos Aires, αντιλαμβανόμαστε την διαχρονικά άρρηκτη σύνδεση του ελληνισμού και της Ορθοδοξίας. Οι ελληνοορθόδοξες κοινότητες και σε αυτή τη γωνιά του πλανήτη παράγουν σπουδαίο έργο σε όλα τα επίπεδα, γεγονός το οποίο αναδεικνύεται με εναργή και χαρακτηριστικό τρόπο στο πλαίσιο της διοργάνωσης και της παρούσας κληρικολαϊκής συνέλευσης. Διαμέσου της σημαντικής προσφοράς της Μητρόπολης του Buenos Aires, η φωνή της Ελλάδος φτάνει έως αυτή την απομακρυσμένη για εμάς ήπειρο εξ απόψεως γεωγραφίας, αλλά τόσο κοντινή συνάμα από την άποψη των ιστορικών μνημών, ιδιοσυγκρασίας, κοινών παραστάσεων και αλληλοκατανόησης. Κατά συνέπεια, αποτελεί υποχρέωση και καθήκον για όλους εμάς, εκπροσώπους της ελληνικής πολιτείας, αλλά και τους πατέρες της Εκκλησίας, να πράξουμε ό,τι είναι δυνατόν, ώστε η σχέση με την ομογένεια να εξακολουθήσει να συνιστά φάρο ελπίδας και συνεργασίας και να ανθίσει έτσι περαιτέρω με νόμονατο σεβασμό στο ρόλο και στη θέση του οικουμενικού ελληνισμού. Επιτρέψτε μου σε αυτό το σημείο όμως, μιας και παρίσταμε στην συνέλευση ως εκπρόσωπος της Διακοινοβουλευτικής Συνέλευσης Ορθοδοξίας και αφού μεταφέρω τους χαιρετισμούς του Γενικού Γραμματέα του κ. Μάξιμου Χαρακόπουλου, να αναφέρω δύο λόγια για τον οργανισμό μας. Η Διακοινοβουλευτική Συνέλευση της Ορθοδοξίας αποτελεί έναν διακοινοβουλευτικό
πολιτικό οργανισμό, ο οποίος έχει έδρα την πόλη της Αθήνας και ιδρύθηκε με πρωτοβουλία της Βουλής των Ελλήνων το 1993, όπου και πραγματοποίησε το πρώτο της συνέδριο στη Χαλκιδική. Συμπληρώσαμε 30 χρόνια πέρυσι και πάλι στη Χαλκιδική έγινε μια εξαιρετική εκδήλωση στην οποία παρέστησαν πατέρες αλλά και βουλευτές από όλες τις υπήρους της γης. Σκοπή τώρα της Εθνοβουλευτικής Συνέλευσης Ορθοδοξίας είναι η ανάπτυξη της ορθόδοξης πολιτιστικής κληρονομιάς, η ενίσχυση της επικοινωνίας των μελών της για την προώθηση του ρόλου της Ορθοδοξίας στην αντιμετώπιση των σύγχρονων κοινωνικών προβλημάτων επί τη βάση των αρχών της δημοκρατίας και των αξιών του χριστιανισμού, η συμβολή στο σύγχρονο παγκόσμιο διάλογο για τα ανθρώπινα δικαιώματα και την ειρηνική συνύπαρξη των λαών. Ο ρόλος τώρα της ΔΟΥΣΟΥ αποκτά βαρύνουσα σημασία στην παρούσα κρίσιμη γεωπολιτική συγκυρία, κατά την οποία βιώνουμε μεταξύ άλλων συγκρούσεων και τα δραματικά αποτελέσματα του συνεχιζόμενου πολέμου στην Ουκρανία, αλλά και την κλιμάκωση στη Μέση Ανατολή και συγκεκριμένα στους Αγίους Τόπους μεταξύ Ισραηλινών και Παλαιστινίων. Στο σύνολο τώρα των διακρατικών ή και διαθρησκευτικών διενέξεων, ο οργανισμός μας προτάσει ως αβήρητη την ανάγκη της επικράτησης της νυφαλιότητας, της σταθερότητας και της ειρήνης, με σεβασμό στις καταστατικές αρχές του ΟΗΕ και στο διεθνές δίκαιο. Κλείνοντας, θα αναφερθώ στο γεγονός ότι προκαιρού και στα στοιχεία που υπάρχουν στην έκθεση της Επιτροπής των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής για τις διεθνείς θρησκευτικές ελευθερίες, όπου υπογραμμίζεται η συστηματική πολιτική διακρίσεων εις βάρος του Οικουμενικού Πατριαρχείου της Κωνσταντινούπολης, εκ μέρους του κράτους της Τουρκίας, η οποία περιλαμβάνει απειλές για δημεύσεις θρησκευτικών περιουσιών, τόπων θρησκευτικής λατρείας, καθώς και καταπίεση εις βάρος εκκλησιαστικών θεσμικών αρχών, έως ακόμη και καταστροφές ή δημεύσεις κημητηρίων. Για τον λόγο αυτό προχωρήσαμε προ 3 ετών και μετά την μετατροπή της Αγίας Σοφίας σε τζαμί από την μονομερή ενέργεια της τουρκικής πλευράς στην έκδοση ενός τόμου, ο οποίος περιλαμβάνει δεκάδες εκκλησίες με το όνομα της Αγίας Σοφίας, ένας τόμος που θα δωρήσουμε βεβαίως και στον σεβασμιότατο Αρχιεπίσκοπο την Δευτέρα με την λήξη της εκδήλωσης. Θα σας ευχαριστήσω και εγώ από καρδιάς και για την συμμετοχή σας και για την θερμή τόσο την υποδοχή όσο και την φιλοξενία σε ολόκληρη την ελληνική αποστολή. Σας ευχαριστώ. Métodos que dão certo, a gente tem que aprender e copiar e às vezes melhorar. Então, assim, discutimos que temos que usar a tecnologia ao nosso favor. Então, assim, por mais que estejamos muito longe, a gente pode... outro exemplo é a comunidade da Bolívia, que uma pessoa, só 2 pessoas haviam vindo em Montevidéu, e após o encontro, eles começaram a fazer encontros mensais nas cidades na Bolívia. Este é o momento e a hora da Igreja Ortodoxa ter o seu lugar na história. Numa história marcada pela presença massiva das tecnologias de um mundo pós-moderno, onde a verdade é por vezes questionada. Έχουμε αποφασίσει, όπως πολύ σωστά είπατε, ότι είναι πολύ σημαντικό για τα παιδιά να έρχονται στην Ελλάδα. Ξεκινήσαμε τα προγράμματα φέτος πιλωτικά, επομένως έχουν γίνει κάποια προγράμματα που πήγαν πολύ καλά και πρώτη φορά δώσαμε και έμφαση στην εκμάθηση της γλώσσας. Έχουμε κάνει μια συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας για την εκμάθηση που λέγεται «Παίζω και επικοινωνώ στην ελληνική γλώσσα» και έχουν έρθει και παιδιά που δεν μιλάνε τόσο καλά ελληνικά και έχουν μπορέσει στο διάστημα των 2 εβδομάδων να μιλήσουν περισσότερο. Και αυτό είναι κάτι που θέλουμε να το επεκτείνουμε. Και να το επεκτείνουμε, έχουμε πει, και με τη δική σας καθοδήγηση και με τα ενδιαφέροντα των κοινοτήτων. Σαφώς πρέπει να συμπεριλαμβάνονται όλες οι κοινότητες, αλλά επαναλαμβάνω το πιλωτικό το 24, που επομένως το 25 έχουμε ήδη μιλήσει με τις κοινότητες, με τις πρεσβείες που θα σας απευθύνουν ερωτήματα και θα τους απαντήσετε ποια παιδιά. Προφανώς δεν μπορούν να έρθουν όλοι αμέσως, αλλά είναι κάτι που θα γίνει μια επιλογή. Η πρόθεσή μας όμως είναι να συμπεριλαμβάνονται όλες οι κοινότητες. Και είναι σημαντικό γιατί θέλουμε τα παιδιά να έρχονται και να αποκτούν αυτούς τους δεσμούς που έχουν. Και επίσης θέλουμε και σε διάφορους τόπους
ενδιαφέροντος. Για παράδειγμα, μιλώντας πάλι με τις κοινότητες, έχουμε δει ότι υπάρχει ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον για την εκμάθηση των ελληνικών χωρών, των παραδοσιακών χωρών. Θα κάνουμε ένα πρόγραμμα φιλοξενίας σε συνεργασία με το Θέατρο Δώρα Στράτου και με το Λύκειο των Ελληνίδων για παιδιά που θέλουν να έρθουν να κάνουν ελληνικούς χορούς στην Ελλάδα. Να περάσουν 2 εβδομάδες να μαθαίνουν χορούς. Και από εκεί και πέρα με τις δικές σας παροτρήσεις και εσείς θα μας πείτε τι σας ενδιαφέρει, θα κάνουμε και άλλο πρόγραμμα. Εκεί θα δώσω τον λόγο στον βουλευτή του κ. Μπουφόρο και έπειτα στον εξοχότατο τον κ. Πρέσβη Ιωάννη Τσόμα. Η κυρία Γενική Γραμματέα σας είπε τι μπορεί να κάνει το κράτος για αυτά τα οποία προηγουμένως προτείνατε. Εγώ θα σας δώσω μια άλλη παράμετρο του τι μπορεί να κάνει η Ορθόδοξη Εκκλησία για το θέμα της φιλοξενίας παιδιών από την ομογένεια στην Ελλάδα. Επικαλούμε το παράδειγμα του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη Νεαπόλεως Σταυροπόλεως του κ. Βαρνάβα, ο οποίος κάθε χρόνο φιλοξενεί 40 παιδιά από την Βοστόνη στις κατασκηνώσεις που έχει η Μητρόπολη του στην Καλλικρική. Θεωρώ ότι αυτό είναι ένα παράδειγμα θετικό, το οποίο θα πρέπει σε συνεννόηση με την Εκκλησία μας, με τον Αρχιεπίσκοπο και με τους Μητροπολίτες, να τους παρακινήσει, έτσι ώστε η κάθε Μητρόπολη, γιατί όλες το καλοκαίρι λειτουργούν παραθαλάσσιες κατασκηνώσεις, να εφαρμόσουν ένα πρόγραμμα φιλοξενίας 40-50 παιδιών για 15 μέρες όπως κάνει η Μητρόπολη Νεάπολης, που θεωρώ ότι θα είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Η Μητρόπολη Νεάπολης Σταυροπόλεως θα το κάνει με παιδιά που έρχονται από την Αμερική, από την Βοστόνη. Προφανώς οι άλλες Μητροπόλεις μπορούν να το κάνουν με άλλες περιοχές και ειδικότερα με τις περιοχές που είναι μακριά από την Ελλάδα. Δηλαδή, δεν έχει νόημα να κάνουν κατασκήνωση στα παιδιά από τη Γερμανία ή από την Ολλανδία ή την Αγγλία, γιατί κάθε χρόνο έρχονται 5-6 φορές στην Ελλάδα. Είναι πολύ σημαντικό να έρθουν. Είναι πολύ σημαντικό να έρθουν τα παιδιά από την Αμερική, από την Νότια Αμερική, από την Αυστραλία, από τις χώρες που είναι μακρινές και δεν έχουν την δυνατότητα επαφής. Είναι κάτι το οποίο μαζί με τους συναδέλφους θα το δούμε. Στη συνεννόηση του νέου σπουδαίου με την Εκκλησία, θεωρώ ότι θα μπορούσε να δώσει μια μεγάλη ανάσα στο πρόβλημα αυτό της επικοινωνίας και της άμεσης επαφής των παιδιών με την μητέρα πατρίδα στην Ελλάδα. Ευχαριστώ. Λοιπόν, έχει βαρέσει ο ήλιος, αλλά ταυτόχρονα γλεντάμε, περνάμε τέλεια, φαγητάρες. Δοκιμάζω τώρα σαντουιτσάκι με μοσχαρίσιο κρέας. Υπάρχουν τραπέζια με μεγάλα κρέατα, μεγάλα κομμάτια κρέατος. Παιδιά, το έχουν το κρέας εκεί και το κόβουν κατευθείαν μπροστά σου, είναι υπέροχο, είναι λουκούμι, πεντανόστιμο. Εδώ έχουμε ποτά σε ένα τραπέζι. Όλοι οι άνθρωποι εδώ, η πλειοψηφία ελληνικής καταγωγής από τη Λατινική Αμερική. Πίσω μας έχουμε την Ελληνοορθόδοξη Εκκλησία εδώ στο Ινστιτούτο, στην ελληνική κοινότητα στο Buenos Aires και ήρθαμε να περάσουμε πολύ καλά σήμερα.